Πίκνη στο μικρόφωνο. Αυτό είναι μια απάντηση σε μερικούς. Και απλά θέλω να πω τη γνώμη μου για αυτούς. Άμα καταλάβετε, καλώς. Εγώ δεν πρόκειται να σας το βάλω, θα ακούσετε. Και να εξηγήσω κάτι, γιατί πολλοί με έχουν πει άστατη. Πολλοί με έχουν πει αναποφάσιστη. Πολλοί μου έχουν πει ότι δεν ξέρω καλά τι θέλω. Και πολλοί μου έχουν πει ακόμα ότι δεν έχω δική μου γνώμη. Λοιπόν, ακούστε αυτό για να μάθετε και τη δική μου γνώμη. Καλά, μπορεί να μην σας ενδιαφέρει καν. Απλά, εγώ τα λέω. Μπορεί τη μία να είμαι έτσι και την άλλη αλλιώς. Μα για μένα δεν υπάρχει καθόλου δισταγμός. Αλλάζω ρούχα, εμφάνιση και όλα τα λοιπά. Γιατί είμαι άτομο που βαριέται γενικά. Ποτέ δεν πήρα γνώμη από αυτούς. Ακόμα απορώ γιατί τους ακούς. Θέλουν να σου το παίξουν κάποιοι και στο τέλος αυτοί θα μείνουνε μονάχοι. Δεν λέω πως ξέρω πιο πολλά. Απλά έχω μάθει να προχωράω μπροστά. Και εσείς που σταματήσατε νωρίς, τι περιμένετε, να σας βοηθήσουν οι γονείς? Αν θες να πεις κάτι για το λόγο μου, έλα πες το μπρος στον δρόμο μου. Πίσω στην πλάτη μου μαλακίες δεν γουστάρω. Και εσύ μικρέ να ξέρεις πως θα σε γδάρω. Μερικοί λέτε για τα ρούχα που φοράω. Μακάρι να ξέρατε τι πόνο κουβαλάω. Νομίζετε ότι είναι εύκολο να τα φοράς αυτά? Φίλε, ξέρεις εσύ τι σημαίνουν τα φαρδιά? Κι άμα λες ότι ξέρεις πιο πολλά, έλα εδώ και πες τα μου στεγνά. Κι αφού ξέρεις, για πες, οι αλυσίδες που φοράμε στα τζιν και το μοϊκάνα το μαλλί που το σηκώνουμε ψηλά, τι σημαίνουν όλα αυτά? Έχεις απάντηση? Δεν θες να πω κι άλλα? Οκ. Και όσο για σένα που μεγάλωσες απότομα, κόψε τη μαγιά γιατί θα έχεις πολύ πρόβλημα. Για σένα που ακούς και κράζεις, αν μπορείς πάρε στήλο και άρχισε να βγάζεις. Δεν μπορείς μήπως? Όλοι το ξέρουν ότι δεν είναι μύθος. Αυτοί υπάρχουν μόνο στα παραμύθια. Εδώ λέμε μόνο την αλήθεια. Ψέματα εδώ δεν χωράνε στα γραπτά μου. Ό,τι ακούς το βγάζω από την καρδιά μου. Λοιπόν, γλυκιά μου, λέω να αποχωρήσω. Αφού δεν σου αρέσω, να σ' αφήσω. Και για όσους θέλουν να με δουν, ας ψάξουνε, κάπου θα με βρουν. Ο κόσμος είναι μια σταλιά, γι' αυτό φρόνημα και χαλαρά. Και για να εξηγηθώ, θέλω να πω ότι γράφω για ό,τι με πειράζει. Άμα με πειράξεις, θα γράψω και για σένα. Θυμάμαι που το είχε πει ένας φίλος μου και καταλαβαίνω ότι είχε πολύ δίκιο για αυτή τη φράση. Λοιπόν, έτσι κι εγώ έγραψα για ό,τι με πειράζει. Και θα συνεχίσω έτσι, γιατί αυτό με εκφράζει. Δείχνει στο μικρόφωνο, στο ό,τι με πειράζει.